Σερ ή εστάρ. Το σερ και το εστάρ πολλές φορές προκαλούν σύγχυση για το πώς θα το χρησιμοποιούμε, καθώς πολλές φορές χρησιμοποιώντας το ίδιο επίθετο, αλλά αυτά τα δύο εναλλάξ, σημαίνει ότι αλλάζει η έννοια τελείως. Πάμε να δούμε. Πριν ξεκινήσουμε γενικά να γνωρίζουμε ότι το σερ είναι για κάτι το οποίο είναι πιο μόνιμο, για μια ιδιότητα του χαρακτήρα μας, ενώ το εστάρ είναι για πιο προσωρινές καταστάσεις. Αυτό ας πούμε να το έχετε λιάκι στο μυαλό για να μπορείτε να τα ξεχωρίζετε. Ser bueno. Ser bueno σημαίνει ότι κάτι είναι καλό, κάποιος είναι καλός. Ενώ το estar bueno σημαίνει ότι κάποιος είναι όμορφος. Ser malo. Eso es malo. Σημαίνει ότι κάποιος είναι κακός. Αλλά άμα πούμε estar malo, σημαίνει ότι κάποιος είναι άρρωστος. Και επίσης το χρησιμοποιούμε για τα φαγητά όταν κάτι δεν είναι πολύ νόστιμο. Es ser abierto. Σημαίνει ότι κάποιος είναι ανοιχτός σαν χαρακτήρας. Estar abierto σημαίνει ότι είναι ανοιχτό ένα μαγαζί, ένα παράθυρο, με την κυριολεκτική δηλαδή έννοια. Ser listo. Ser listo σημαίνει ότι κάποιος είναι έξυπνος, ενώ estar listo σημαίνει ότι κάποιος είναι έτοιμος. Σε επόμενο βιντεάκι θα φτιάξουμε παραδείγματα με όλα αυτά.